Κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, είναι δική μου χαρά και τιμή να βρίσκομαι σε αυτό τον εξαιρετικό χώρο. Μόλις έμαθα ότι 10 χρόνια ο Σολωμός τα πέρασε στην Κρεμόνα, έχω ιδιαίτερη αγάπη για αυτό το μέρος για κλιματικούς λόγους, όχι για συναισθηματικούς άλλους λόγους. Είναι φέτος και τα 200 χρόνια. Είναι όλα σπουδαία και τρανταχτά για να θυμηθούμε και λίγο ποιοι είμαστε και ποιοι μας έφεραν να είμαστε ελεύθεροι, αλλά να εξακολουθούμε να πολιορκούμεθα. Δεν είμαστε ελεύθεροι πολιορκημένοι, συνεχίζει, δεν πέρασε αυτό. Συνεχίζει λοιπόν ο αγώνας, αυτή η αδιάκοπη εξέλιξη των Ελλήνων, η οποία μαζί με πολλούς άλλους λαούς μας έτυχε στον πλανήτη αυτή η κλιματική κρίση. Κλιματικές κρίσεις είχαμε και στο παρελθόν και αλλαγές πολύ μεγάλες. Είχαμε αιώνες παγετώνων, είχαμε αιώνες μεσοπαγετώδεις και αυτές οι αλλαγές οφείλονταν στη φύση, διότι η τροχιά της γης γύρω από τον ήλιο, που είναι 365 μέρες, και γύρω από τον άξονά της, που όλοι ξέρουμε ότι είναι 24 ώρες σε μια μέρα, αυτά τα λεγόμενα τροχιακά χαρακτηριστικά του πλανήτη Γη τροποποιούνται. Και η τροχιά της γύρω από τον ήλιο πολλές φορές γίνεται πιο στρογγυλή και πολλές φορές γίνεται πιο επιμήκης. Είναι μια έλλειψη, ένα αυγό η τροχιά, η οποία, όπως σας είπα, άλλες φορές είναι πιο κοντύτερα, άλλες είναι μακρύτερα, και η διαφορά αυτή κάνει σχεδόν 50 βατ στο τετραγωνικό μέτρο περισσότερη ενέργεια από τον ήλιο. Όμως στις μεσοπαγετώδεις περιόδους, οι θερμές περίοδοι, κρατάνε πιο λίγα χρόνια. Οι παγετώδεις κρατάνε, δυστυχώς έτσι είναι η ισορροπία στην κίνηση των τριών σωμάτων της Γης, και γύρω από τον ήλιο, και της σελήνης γύρω από τη Γη. Αυτά τα τρία σώματα επιδρούν για να κάνουν όλα αυτά που σας είπα τα ωραία. Σε χιλιάδες χρόνια. Οι παγετώδεις περίοδοι μπορεί να διαρκέσουν από 40 έως και 100 και 200.000 χρόνια. Οι μεσοπαγετώδεις θερμές 30.000 χρόνια. Ήδη μπορεί και 40. Η τελευταία μεσοπαγετώδης θερμή περίοδος είναι αυτή που αναπτύχθηκε ο πολιτισμός στον πλανήτη, και ο πολιτισμός τον οποίο οραματιζόταν ο Σολωμός ήταν διαφορετικός προφανώς από τον πολιτισμό τον οποίο απεργάζονται διάφοροι εγκέφαλοι της σημερινής εποχής απανταχού του πλανήτη. Ιδιαίτερα οι πλουσιότεροι, οι οποίοι στην ελληνική μυθολογία ετιμωρούνται, στην σημερινή πραγματικότητα, η οποία κάποτε θα γίνει και αυτή η μυθολογία για τις προσεχείς γενιές, δεν τιμωρούνται. Το ερώτημα λοιπόν του κατά πόσον αυτά που βλέπουμε τώρα συνέβαιναν και στο παρελθόν, το ερώτημα που δεν βαριέσαι, αυτά συνέβαιναν. Δεν είναι τίποτα καινοφανές. Μπορούμε να το απαντήσουμε σε αυτό το διάγραμμα. Αυτό το διάγραμμα περιέχει όλα τα μοντέλα που έχουμε σήμερα, κλιματικά μοντέλα, δεν είναι μοντέλα πρόγνωσης καιρού, είναι τελείως διαφορετικά, και στα οποία στηρίζεται όλη αυτή η αγωνία που έχουμε της αποσταθεροποίησης του κλίματος. Εδώ βλέπετε
δύο, επιτρέψτε μου να χρησιμοποιήσω τον όρο, χρονοσειρές. Η μέση θερμοκρασία του πλανήτη μας, όπως τη μετράμε τα τελευταία 150 χρόνια και όπως την υπολογίζουν τα μοντέλα. Τα μοντέλα τι θέλουν για να υπολογίσουν τη θερμοκρασία? Θέλουν να ξέρουν βέβαια τις αποστάσεις από τον ήλιο, από το ένα, από το άλλο, δηλαδή αυτά τα χαρακτηριστικά τα οποία όμως αλλάζουν πολύ βραδέως στα 180-150 χρόνια και πρέπει να ξέρουν και τη σύσταση της ατμόσφαιρας, γιατί η ατμόσφαιρα αν δεν είχε κάποια αέρια που την εμποδίζουν να ψυχθεί προς το διάστημα, θα ήταν ένας πλανήτης παγωμένος, θερμοκρασία -19, ενώ η μέση θερμοκρασία είναι +15. Αυτός ο πλανήτης προφανώς δεν έγινε ποτέ, ακόμα και στις παγετώδεις περιόδους η θερμοκρασία ήταν 5 βαθμούς το πολύ κάτω από τις 15, 10, ίσως 9, 8, ποτέ όμως -19. Η αιτία που ανεβαίνει η θερμοκρασία είναι, παραλαμβάνω, ότι υπάρχουν αέρια όπως το διοξείδιο του άνθρακος, τα οποία εμποδίζουν τη γη να ψυχθεί στο διάστημα. Αποτέλεσμα είναι ότι αυξάνει η θερμοκρασία της και έχουμε αυτή τη θερμοκρασία που ξέρουμε σήμερα. Υπάρχει μια τρίτη καμπύλη κάτω, στην οποία δεν υπάρχουν καθόλου αλλαγές στα αέρια της θερμοκρασίας, στα θερμοκηπικά. Οι καμπύλες λοιπόν επάνω, η μία είναι η πραγματικότητα, τι έχει μετρηθεί, η άλλη είναι τα μοντέλα αυξάνοντας, για παράδειγμα, το διοξείδιο του άνθρακος, το οποίο αυξάνει από τις καύσεις και τις βιομηχανικές και άλλες δραστηριότητες, ενώ κάτω το διοξείδιο του άνθρακος παραμένει σταθερό όσο ήταν το 1850. Βλέπετε λοιπόν ότι η αύξηση που βλέπουμε της θερμοκρασίας, όχι μόνο στον κόσμο όλο, αλλά και ειδικότερα στη Μεσόγειο, ταιριάζει πάρα πολύ καλά με σαν να έχει την αιτία της στην αύξηση των αερίων του θερμοκηπίου, τα οποία αυξάνουν ραγδαία το διοξείδιο του άνθρακος. Στην αρχή αυτής της χρονοσειράς ήταν γύρω στους 280 μέρη στο εκατομμύριο, δηλαδή σε 1 εκατομμύριο μόρια ατμόσφαιρας, τα 280 μόνο είναι διοξείδιο του άνθρακος. Θα είναι 280 μέρη στο εκατομμύριο. Είναι σαν να λέτε ότι στα Ιόνια νησιά υπάρχουν 280 τουρίστες. Είναι αμεληταίο το νούμερο, αλλά είναι πολύ μεγάλο και χαρακτηριστικό, γιατί αυτό το χαμηλό νούμερο αυξάνει τη μέση θερμοκρασία και τη φέρνει στους 15 βαθμούς που είναι ανεκτό. Έξω σήμερα τώρα θα είναι γύρω στις 22-23. Η μέση θερμοκρασία της Κέρκυρας είναι γύρω στους 15-14 βαθμούς και ξύλο, η μέση. Εδώ λοιπόν βλέπετε το εξής ενδιαφέρον, ότι έχει αυξηθεί ήδη σε αυτούς τους υπολογισμούς που έγιναν το 2020 για τις ανάγκες της τότε Διεθνούς Διασκέψεως για την Διακυβερνητική Επιτροπή για την Κλιματική Αλλαγή, είχε φτάσει περίπου στον 1,5 βαθμό Κελσίου. Ας πάμε όμως τώρα στη δική μας γειτονιά, στη Μεσόγειο. Η θερμοκρασία, αυτά είναι μετρήσεις, δεν είναι μοντέλα. Ιουλίου-Αυγούστου, ενώ η μέση θερμοκρασία ήταν γύρω στους 23,5 βαθμούς το καλοκαίρι, Ιούλιο-Αύγουστο, έχει φτάσει τώρα τους 26 περίπου. Και συνεχίζει να αυξάνει. Αν προσέθετα εδώ και το φετινό Ιούλιο,
Αύγουστο θα είχε χτυπήσει 27 κάτι. Ας δούμε λοιπόν πώς ξεκίνησε αυτή η περιπέτεια του να εμφανίζονται ακραία φαινόμενα, και παίρνω με αφορμή αυτήν την θέρμανση, η οποία είναι αναντήρητη, ότι μέσα στα 120 χρόνια αυτά ανέβηκε η μέση θερμοκρασία από 23 ας πούμε στα 27. Είναι πολύ. Είναι η μέση θερμοκρασία όλης της Μεσογείου, και της θάλασσας και της ξηράς. Πάμε λοιπόν να κάνουμε μια αναδρομή, να δούμε αυτούς τους περίφημους καύσονες. Οι καύσονες είναι γνωστοί από την αρχαιότητα. Και ο Θεόφραστος και ο Αριστοτέλης τους καύσονες τους ονομάζει καύματα. Τα καύματα αυτά, λέει, μετριάζονται από τους ετησίες ανέμους, που είναι τα μελένια που φυσούν στο Αιγαίο. Σημειώστε παρακαλώ ότι τόσο ο Αριστοτέλης όσο και ο Θεόφραστος μιλάνε για το Αιγαίο. Το Ιόνιο για αυτούς δεν ήταν τόσο γνωστό. Το Ιόνιο ήταν γνωστό μόνο στο μύθο. Και μάλιστα το Ιόνιο είναι και εκείνη η θάλασσα η οποία έχει την πρώτη περιγραφή υδροστροβίλου, όταν άνοιξαν τον ασκό του αιώλου το πλήρωμα του Οδυσσέα και βγήκαν όλοι οι άνεμοι. Για να ψάνε όλοι οι άνεμοι σημαίνει ότι περιστρέφονται, αλλιώς δεν γίνεται σε ένα μέρος να ψάνε από παντού άνεμοι, εκτός αν υπάρχει αυτός ο υδροσύφωνας. Αυτός ο υδροσύφωνας έχει μια απίθανη ποιητική περιγραφή στον Όμηρο και λέει, ενώ είχαν αρχίσει να βλέπουν τη σκιά της Ιθάκης και περίμεναν ότι φτάσανε επιτέλους στον προορισμό, συναντήθηκαν σε αυτό το φαινόμενο το οποίο δημιουργήθηκε κατά τον Όμηρο και τις δοξασίες 1000 τόσα χρόνια π.Χ., ότι δηλαδή αυτά που απελευθέρωσαν, που είχε κλείσει ο αίωλος στους ανέμους, δημιούργησαν αυτό το κακό. Κατά τον Όμηρο ήταν θεϊκή τιμωρία κατά παραγγελία κακού Θεού. Στην πραγματικότητα ήταν ένας υδροσύφωνας σαν αυτόν που βλέπουμε αρκετές φορές και την Άνοιξη και το φθινόπωρο στην Κέρκυρα, και μάλιστα βλέπουμε αυτοί οι υδροσύφωνες να αυξάνουν και λίγο στη συχνότητα εμφάνισής τους. Όσον αφορά στο φαινόμενο αυτό καθεαυτό, πριν από λίγες μέρες είχαμε ένα υδροσύφωνα ο οποίος έπληξε αυτήν την πανάκριβη Θαλαμιγό, η οποία κανείς δεν μπορούσε να πιστέψει ότι ξαφνικά θα δημιουργηθεί μια τέτοια αστάθεια το απόγευμα, η οποία τι θα κάνει? Θα πάρει ένα πλοίο το οποίο ζυγίζει πολλούς τόνους, θα το σηκώσει, θα το περιδυνήσει, γιατί έτσι γυρίζουν οι άνεμοι, και μετά θα τα αφήσει να πέσει, και όπως πέσει αναγκαστικά θα βυθιστεί. Κοίταζα, κύριε Πρίτανη, τα γραφόμενα από διαφόρους δημοσιογράφους στο καθημερινό τύπο, και λέγανε αφήσαν τα παράθυρα ανοιχτά, έπρεπε να είναι κλειστά τα παράθυρα, γιατί το πλοίο ήταν δήθεν αβύθιστο. Δεν υπάρχει αβύθιστο πλοίο, ακόμα και τα υποβρύχια αβυθίστο. Επομένως, εδώ ήταν μια τέτοια κατάσταση η οποία ξέφυγε πολύ ακραία. Τέτοια κατάσταση συνάντησε ο καημένος Οδυσσέας. Και από όλους αυτούς που ήταν στο πλοίο χάθηκε, όλοι το πλήρωμα χάθηκε, και ο Οδυσσέας ήρθε εδώ και τα φτιάξανε με την ναυσικά. Αυτή είναι η απλή ιστορία. Μου είπατε να κάνω εκλαϊκευμένη παρουσίαση. Ναι. Σας τα είπα και εγώ για την ναυσικά. Ναι. Λοιπόν, οπότε η ιστορία με τους ετησίες, ξαναγυρίζω στο Αιγαίο, είναι εκείνοι οι άνεμοι οι οποίοι μετριάζουν, είπαμε, τα καύματα,
και τη δυσφορία. Αλλά οι εκκλησίες φυσούν σε σειρμούς 3-4 ημερών. Οι καύσονες της εποχής του Αριστοτέλη ήταν μικρής διάρκειας και μικρότερης έντασης από σήμερα. Σήμερα η ένταση είναι πιο μεγάλη και η συχνότητά τους, και εδώ βλέπετε την κατάσταση της θερμοκρασίας τον Ιούλιο του 87. Ήταν ο πρώτος σοβαρός καύσων που έπληξε τη χώρα μας. Τότε, κύριε Πρίτανη, είχατε γίνει, νομίζω, αναπληρωτής καθηγητής. Είχατε εκλεγεί καθηγητής. Το λέω για να βλέπουμε και τις ηλικίες μας και όλα αυτά. Δεν είναι κακό, καλό δεν είναι. Και μάλιστα στην έδρα της μετεωρολογίας. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτός ο καύσωνας είχε 2.000 θερμόπληκτους, πολλούς θανάτους. Έπιασε τους κατοίκους της Ελλάδος εξαπίνης. Καμία προετοιμασία. Σκεφτείτε ότι μετά τους 2.000 θανάτους έσπευσαν οι τότε υπουργοί υγείας να εξοπλίσουν τα νοσοκομεία με air conditioning. Δεν υπήρχε air conditioning πουθενά. Περίμεναν να μετριάζονται τα καύματα από τις ετησίες ανέμους 2.000 χρόνια μετά. Ωραία. Αλλά θέλω να δείξω ότι τα φαινόμενα τώρα είναι άγρια. Δεν υπήρχαν αυτά τότε. Μετά το 87 ξανά είχαμε καύσωνα σε εμάς. Είχαμε το 2007, μάλιστα ο οποίος συνοδεύτηκε και από πολύ σοβαρές πυρκαγιές. Αλλά ας πάμε στην Ευρώπη, στο σύνολο, και να δούμε τον πρώτο καύσωνα μεγάλης διάρκειας που έπληξε την Ευρώπη. Ο καύσωνας αυτός έγινε τον Αύγουστο του 2003. Διήρκεσε περίπου επί 10 μέρες. Πέθαναν από θερμοπληξία 70.000 άνθρωποι σε όλη την Ευρώπη. Ο καύσωνας αυτός ήταν ισχυρός, αλλά ήταν πολύ πιο ασθενικός από άλλους καύσωνες που έχουμε συναντήσει. Είναι χειρότερα τώρα. Από το 3 μέχρι το 23-24. Σε μοντέλα, ένα απλό μοντέλο, από τα πρώτα που είχαμε μελετήσει μαζί με Άγγλους συναδέλφους, βλέπετε μια χρονοσυρά της εξέλιξης στην κεντρική Ευρώπη και είναι μέχρι το τέλος του αιώνα. Βλέπετε ένα σημείο που είναι αστεράκι, έχει ένα αστεράκι. Αυτό το αστεράκι είναι το 2003. Και αυτό το αστεράκι είναι περίπου 3 και βαθμούς ψυχρότερο από το τέλος του αιώνα. Δηλαδή, αν δεν κάνουμε τίποτα, στο τέλος του αιώνα, ο καύσωνας του 2003 της Ευρώπης θα είναι ψύχρα. Είναι χαρακτηριστικό αυτό. Πάμε τώρα να δούμε χωριστά την ξηρά από τη θάλασσα. Σήμερα, ευτυχώς, επειδή έχουμε παρατηρήσεις και από το έδαφος και από το διάστημα, κάθε δευτερόλεπτο που περνάει έχουν πραγματοποιηθεί περίπου 10.000 μετρήσεις ταυτόχρονα σε αυτή την περιοχή, στη Μεσόγειο. Και βλέπετε ότι από αυτές τις μετρήσεις η μέση κατάσταση, οι ανομαλίες επάνω της ξηράς και κάτω της θάλασσας είναι για τον Ιούλιο-Αύγουστο πάντα, είναι περίπου οι ίδιοι. Σημειώστε παρακαλώ ότι η τελευταία πολυκατοικία είναι φέτος, είναι το 24. Βλέπετε ότι το 24 είναι ήδη
2,8 βαθμούς πάνω από το κανονικό. Το ζεστό 23, το προηγούμενος Ιούλιος-Αύγουστος, που ήταν ένα έτος με ανομαλίες σε όλο τον πλανήτη και σε εμάς βέβαια, είχαμε τη Δάνεια. Το γνωστό 23 ήταν περίπου μισό βαθμό πιο κρύο από την εφέτος. Αλλά η θάλασσα φέτος και η ξηρά ήταν πιο ζεστές. Αυτά τα νέα είναι πάρα πολύ φρέσκα για τους δημοσιογράφους, γιατί δεν έχουν ακόμα δημοσιευθεί. Η εξέλιξη της αύξησης της θερμοκρασίας της θάλασσας τα τελευταία 4 χρόνια παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Γιατί? Γιατί η θάλασσα, επειδή όπως λέμε έχει μεγάλη θερμοχωρητικότητα, δηλαδή το νερό μπορεί να δεχθεί πολλές θερμίδες πιο εύκολα να τις αποθηκεύσει, ενώ ο αέρας θα ζεσταθεί και θα ψυχθεί. Αυτό το είχε βρει ο Νεύτωνας 300 χρόνια πριν. Λέγεται νευτόνια ψήξη. Αλλά η θάλασσα έχει πιο πολύπλοκη ψήξη, πολύ πιο καθυστερή. 10 χρόνια, άμα τη ζεστάνουμε, θα συνεχίσει να είναι ζεστή. Το πρόβλημα εδώ είναι ότι βλέπουμε περιοχές οι οποίες κοκκινίζουν, όσο πιο κόκκινο είναι τόσο πιο ζέστα, και ας δούμε έτσι όλο τον πλανήτη, τις θάλασσες του και τους ωκεανούς, οι οποίοι πράγματι μας εντυπωσιάζουν. Τα τελευταία 4 χρόνια η μόνη περιοχή που βλέπουμε που να είναι ψήξη, δηλαδή να είναι κάτω από τις κανονικές τιμές, είναι έξω από το Περού το 2022. Είναι ένα φαινόμενο που ονομάζεται το κοριτσάκι, Λανίνια στα ισπανικά. Το επόμενο έτος το κοριτσάκι ακολουθείται από το βρέφος, το οποίο είναι το θείον βρέφος, και θα σας πω γιατί λέγεται έτσι. Είναι το έτος 23, το οποίο το αρσενικό του Λανίνια είναι El Niño. Το El Niño είναι ένα φοβερό φαινόμενο, το οποίο είναι γνωστό από την εποχή των Ίνκας, έχει περιγραφεί σαν κατάρα ή ευλογία. Το κοριτσάκι είναι η ευλογία, το βρέφος είναι δυστυχία. Γιατί όταν είναι πολύ ζεστός ο ωκεανός, πολύ ζεστό το νερό, οι θάλασσες, το οξυγόνο δεν μπορεί να διαλυθεί. Υπήρχε ένας Γάλλος σπουδαίος, ο Le Chatelier, ο οποίος είπε ότι υπάρχει ένα γινόμενο που πρέπει να παραμείνει σταθερό. Αν αυξάνεται τη θερμοκρασία, μειώνεται η ικανότητα να διαλύσετε ένα αέριο σε ρευστό. Και αυτό συμβαίνει στον ήλιο. Τον ήλιο λοιπόν δεν διαλύεται οξυγόνο, τα ψάρια φεύγουν γιατί δεν βρίσκουν οξυγόνο, επομένως δεν έχει καλή ψαριά. Οι ψαράδες το ξέρουν αυτό το φαινόμενο, γιατί συμβαίνει κάθε Χριστούγεννα, αλλά συμβαίνει σε μικρή έκταση. Τώρα, εδώ σας έδειξα 2 ακραίες θέσεις του Λανίνια και Νίνιο, τώρα ξαναγυρνάμε σε κοριτσάκι. Αλλά αυτό δεν είναι σταθερό. Οι μεταβολές αυτές οφείλονται σε κάποια μεγάλα κύματα που δημιουργούνται, μεταφέρεται δηλαδή ενέργεια από τη θάλασσα σε ρεύματα, όπως αισθανόμαστε τα ρεύματα όταν κολυμπάμε, καμιά φορά δεν αισθανόμαστε ένα κρύο ή ένα ζεστό. Έτσι αυτά σκεφτείτε τα επί 1 δισεκατομμύριο φορές πιο μεγάλα σε έκταση, οπότε αυτά τα λίγα εκατοστά που αισθάνεστε το ρεύμα στην παραλία, στους ωκεανούς, ιδίως στα λεγόμενα, στους επτάων θάλασσες τις λένε, σύμφωνα με την Ισλαμική παράδοση υπάρχουν 7 θάλασσες. Δεν είναι αληθές, αλλά είναι βασικά ο Ειρηνικός και ο Ατλαντικός ωκεανός και ορισμένοι άλλοι ωκεανοί, οι οποίοι καθορίζουν
το μέλλον της υδρόσφαιρας, η οποία έχει τα 3/4 σε έκταση του πλανήτη, το 1/4 είναι η ξηρά, και αυτά βέβαια σε όγκο απορροφούν αλλά και ανταποδίδουν τα λάθη που κάνουμε εμείς στην ατμόσφαιρα. Τα συσσωρεύουν. Δεν πειράζει, παιδί μου, δεν θα ξαναγίνει. Εμείς συνέχεια πειράζουμε και μεταφέρουμε στη θάλασσα τις διαταραχές τις οποίες κάναμε στην ατμόσφαιρα. Μαζί με αυτά έρχονται φυσικά φαινόμενα όπως το Νίνιο και το Νίνια να ανταγωνιστούν τις βλακίες που κάνουμε εμείς. Κοιτάξτε, αυτά είναι καθαρά το φυσικό φαινόμενο, ας πούμε, του 22-23, σε σχέση με τις αλλαγές τις οποίες έχουμε κάνει από την υπερθέρμανση του πλανήτη. Αν δείτε στο Newfoundland, στον Καναδά, υπάρχει ένα ρεύμα και ένα στενό του Λαμπραντόρ. Το Λαμπραντόρ εδώ στις εικόνες, το 21, η θερμοκρασία ήταν πάνω από 2 βαθμούς, κατά μέσον όρο, το 22 ήταν σχεδόν 2,5 βαθμούς, το 23 3,5 βαθμούς και το 24 4,5 βαθμούς. Ιούλιο, Αύγουστο στο Λαμπραντόρ. Πάμε σε άλλες θάλασσες. Τελευταία θα πάω στη Μεσόγειο για να εκπλαγείτε. Ας πούμε θα πάμε στη Βόρειο θάλασσα, στη Βαλτική. Την οποία Βαλτική την ξέρουμε όλοι σαν μια ψυχρή θάλασσα. Η μέση θερμοκρασία είναι σαν του Ατλαντικού ωκεανού, γύρω στα 14 το καλοκαίρι. Κρύο. Τώρα αυτή ζεστάθηκε. Οι θερμοκρασίες το 23 θα εκπλαγείτε να δείτε ότι σε όλη τη θάλασσα, στον Ατλαντικό ωκεανό, από την Αλγερία μέχρι Μαρόκο και νότια, ακόμα και μέχρι τα νησιά της Ισπανίας, οι θερμοκρασίες ήταν πάνω από 2,5 βαθμοί. Και φέτος έτσι θα εξελιχθεί. Και πάμε στη Μεσόγειο. Η Μεσόγειος είναι κατακόκκινη πάνω από 3,5 βαθμούς και το 21 και το 22 και το 23 και το 24. Το 24 ήταν ακόμα χειρότερο. Ανομαλίες της θερμοκρασίας Ιούλιο-Αύγουστο στη Μεσόγειο. Είναι πάρα πολύ μεγάλες, το βλέπετε. Το 24 είναι το θερμότερο έτος όλων των εποχών. Αυτό που είμαστε τώρα. Δηλαδή τελείωσε ο Αύγουστος πριν από ένα μήνα, κάποιες εβδομάδες. Εδώ είναι οι βροχές, δεν έχει τόση αξία για μια εκλαϊκευτική αυτή, αλλά αυτό που έχει αξία είναι να δείτε πώς σιγά σιγά αυτή η αλληλουχία ετών με ξηρασία, ανομβρία οδηγεί στις πυρκαγιές. Εδώ είναι οι πυρκαγιές δασικές, όπως φαίνονται από το διάστημα. Οι πυρκαγιές του 2024 είχαμε 600 τόσες πυρκαγιές μέσα σε ένα μήνα και το 2023, το έδειξε σήμερα στο συνέδριο και η κυρία Φουντά, έγινε ένα τυχαίο αλλά πολύ κακό φαινόμενο. Έχει πάρει το ελληνικό όνομα ωμέγα. Ωμέγα blocking, πώς θα το πούμε, εμποδισμός ωμέγα. Δηλαδή, ενώ δημιουργήθηκαν συνθήκες πολύ ζεστές, η θάλασσα 4 βαθμοί πάνω από το κανονικό, η ξηρά 2,5 με 3,5. Ο αέρας λοιπόν άρχισε να ανεβαίνει, να είναι ασταθής. Αλλά έγιναν 2 χαμηλά, τα οποία τα βλέπετε εδώ, κάνει σαν ωμέγα, όπως είναι το ωμέγα το μικρό το δικό μας. Και γι' αυτό ονομάστηκε ωμέγα blocking διεθνώς. Αυτό λοιπόν τι έκανε, εγκλώβησε οι 2 διαταραχές, οι 2 υφέσεις, τα παρομετρικά χαμηλά που λέμε στις ειδήσεις, εγκλώβησαν το κεντρικό
υπερθερμενόμενο και ασταθές κομμάτι της ατμόσφαιρας, πιάνει όλη την Ελλάδα σχεδόν και δημιουργήθηκε ο Ντάνιελ. Κοιτάξτε πώς εξελίχθηκε, τόσο άσχημα ώστε οι δύο υφέσεις κρατάνε αυτό το σύστημα να περιδυνίζεται, το οποίο πώς λειτουργήσε, έπαιρνε θάλασσα από το Αιγαίο, έξω από το Βόλο, τη σήκωνε ψηλά, υγροποιείτο, γιατί ψηλά είναι πιο κρύο, δημιουργούνται σύννεφα τα οποία έβρεγαν. Και έτσι έγινε ένα κύκλωμα να αντλούμε ένα σύστημα το οποίο έμεινε ακίνητο για 4 μέρες. Όση δύναμη είχε να ρουφήξει η θάλασσα την έριχνε πάνω στην ξηρά. Γι' αυτό και έπεσε τόση βροχή, μα τόση βροχή όση πέφτει σε όλο το Ιόνιο πέλαγος όλο το χρόνο. Έπεσε στη θάλασσα σε 4 μέρες. Καταλάβατε πόσο σπάνιο. Στη στεριά. Στη στεριά, έπεσε στη στεριά. Γι' αυτό και βέβαια οι άνθρωποι, ακόμα και τώρα είναι πολλά χωράφια υποβρύχια. Ντάνιελ, ναι, ο Δανιήλ, ναι, χωρίς λιοντάρια. Εδώ τώρα έχουμε τα μοντέλα, τα τελευταία, τα οποία εργαζόμαστε στην Τράπεζα της Ελλάδος. Είμαστε μια επιτροπή, ο κ. Ασημακόπουλος, ο οποίος Πρίτανης είναι και αυτός μέλος. Είμαστε 45 καθηγητάδες. Σύμφωνα με ένα ρητό γερμανικό, πάνω από 2 καθηγητές δεν κάνουμε τίποτα. Σκεφτείτε εμείς που είμαστε 45 τώρα. 45, δεν είμαστε 40. Λέγεται Επιτροπή Μελέτης των περιβαλλοντικών, κοινωνικών και οικονομικών επιπτώσεων της Τραπέζης της Ελλάδος. Συνεχίζουμε. Τώρα κάναμε αναθεώρηση με τα καινούρια μοντέλα και τα καινούρια μοντέλα δείχνουν αριστερά πώς θα είναι μέχρι το 2050 αν εφαρμοστεί η Συμφωνία των Παρισίων. Κάτω αριστερά είναι από το 2070 στο 2100 και δεξιά είναι το σενάριο Τραμπ. Δεν κάνουμε τίποτα. Παιδιά, όλα είναι καλά. Ναι, η Αμερική είναι το μεγαλύτερο έθνος στον κόσμο, το πιο δυνατό, το πιο πλούσιο, το πιο πρικισμένο, δεν το αγγίζει τίποτα. Τελευταία είδαμε ότι ούτε και οι σφαίρες δεν αγγίζουν. Επομένως, όλη αυτό το νέο σενάριο της πλήρους απραξίας είναι ένα σενάριο το οποίο είναι επικίνδυνο. Γιατί αν δεν κάνουμε τίποτα θα φτάσουμε να έχουμε αύξηση της μέσης θερμοκρασίας στο τέλος του αιώνα γύρω στους 6 βαθμούς Κελσίου. Ήδη στα 3-3,5 είδατε ότι πάσχαμε. Η περιοχή μας, δηλαδή εδώ στη Μεσόγειο και στη Βόρεια Αφρική, θα είναι πραγματικά κόλαση. Το πιο πιθανό είναι ότι θα πάμε στη Συμφωνία των Παρισίων, θα εφαρμοστεί με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, αλλά πρέπει να εφαρμοστεί παγκόσμια. Δεν αρκεί να την εφαρμόσουμε μόνο εμείς. Εμείς είμαστε το 10% της συνεισφοράς της συνολικής του διοξείδου του άνθρακα του πλανήτη. Η υπόλοιπη συνεισφορά έρχεται πρώτα από την Κίνα, η οποία είναι η ταχύτερα αναπτυσσόμενη οικονομία, και η Ινδία όχι τόσο, η Αμερική είναι δεύτερη και μετά είναι και η Ινδία λόγω υπερπληθυσμού. Είναι δηλαδή, πόσο είναι, σχεδόν 2 δισεκατομμύρια άτομα, ας πούμε, είναι φοβερό. Και πολλά δισεκατομμύρια αγελάδες, οι οποίες εξακολουθούν, συνεισφέρουν στο φαινόμενο του θερμοκηπίου έντονα, γιατί όταν χωνεύει ο οργανισμός, και εμείς και η αγελάδα, απλώς η αγελάδα είναι πιο μεγάλη.
εκπέμπουμε μεθάνιο. Είτε από το στόμα ή κλπ. Οπότε το μεθάνιο είναι ένα αέριο σαν το διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο όμως είναι 10 φορές πιο ισχυρό να εμποδίζει την ψήξη στο διάστημα. Επομένως είναι σαν να βάζουμε κι άλλη κουβέρτα σε έναν άρρωστο ο οποίος έχει ήδη 5-6 κουβέρτες. Το κάνουμε να σκάσει. Αυτά ως προς την θερμοκρασία. Τα τελευταία 15 μοντέλα τελευταίας κοπής, ας πούμε, που χρησιμοποιεί η Διακυβερνητική Επιτροπή για την Κλιματική Αλλαγή, τα έχουμε χρησιμοποιήσει στην Επιτροπή μας και θέλω να πιστεύω ότι τελικά θα οδηγηθούμε βαθμία στο σενάριο της υιοθέτησης των Παρισίων. Δεν μ' αρέσει ο όρος του Παρισιού. Το Παρί είναι πληθυντικός. Αθήνε ήταν πληθυντικός. Ατέν, Άθενς, έχει ένα S. Τι σχέση έχει η δημοτική να βγάλει το S ή το τελικό σίγουρα. Κάποτε λέγανε ότι αυτός τα ξέρει καλά με το νι και με το σι. Κόψαν και το νι, κόψαν και το σι. Τα συμπεράσματα στον Σολομό. Summer mean temperature. Τα έχω γράψει και στα αγγλικά γιατί νόμιζα, κύριε Πρόεδρε, ότι θα ήταν ξένοι για να κάνουμε και μία ανταλλαγή απόψεων, όχι μόνο εκλαϊκευτικών. Αλλά αν δείτε το καλοκαίρι, εδώ θα απογοητευτείτε ακόμη πιο πολύ. Τα μοντέλα αυτά δείχνουν το καλοκαίρι στο Παρίσι μετά το 2070 οδηγεί κάτι σαν 4 με 5 βαθμούς πάνω από το κανονικό. Δεν συζητώ για το σενάριο δεν κάνουμε τίποτα, διότι εκεί πλέον είναι ναι, σχεδόν 8 βαθμοί πάνω από το κανονικό για το καλοκαίρι. Ο αριθμός των ημερών με καύσωνα τώρα, που είναι ζητούμενο, όπως είδατε οι καύσωνες αυξάνουν σε συχνότητα και σε ένταση. Ο αριθμός των καυσώνων αυξάνει. Στο ήπιο σενάριο είναι 1-2 στη σεζόν. Στο κακό σενάριο είναι, συγγνώμη να δω, πάνω από 8. Η βροχή βέβαια μειώνεται, το ξέρουμε αυτό. Ο αριθμός τώρα, αυτό που είναι ενδιαφέρον σε αυτά τα μοντέλα είναι ότι ο αριθμός ημερών ξηρασίας, δηλαδή δεν βρέχει, αυξάνει. Και στο κακό σενάριο είναι σχεδόν 10-15% της βροχής μειώνεται. Αποτέλεσμα είναι να έχουμε αυξημένη ξηρότητα στο έδαφος. Η σχετική υγρασία του εδάφους είναι χαρακτηριστική. Στην Κέρκυρα δεν έχετε αυτό το πρόβλημα, γιατί η σχετική υγρασία είναι πάντα πάνω από 10% του εδάφους, αλλά η Ανατολική Ελλάδα έχει μεγάλο πρόβλημα, το βλέπετε εδώ που είναι κίτρινο, είναι απειλή για ημιερημοποίηση. Ήδη υπάρχει ημιερημοποίηση από την περιοχή νότια της Φθιώτιδος και μέχρι τη Λακωνία, στην Ανατολική Ελλάδα. Ήδη τώρα που μιλάμε, όλοι οι δείκτες είναι ημιερημικοί. Η αύξηση του αριθμού των ακραίων βροχοπτώσεων είναι σημαντική και αν θέλουμε να κάνουμε μία σύνοψη, τα κακά που συνδέονται με αυτές τις αλλαγές στην περιοχή μας επηρεάζουν και τις ακτογραμμές μας, τις θάλασσες,
Γιατί? Διότι ανεβαίνει η μέση στάθμη της θάλασσας, αλλά το χειρότερο, το οποίο είναι καινούριο, αυξάνει η μέση θερμοκρασία της θάλασσας. Σε μια θερμότερη θάλασσα, η κυκλοφορία των υδάτων σε κάθε όρμο, σε κάθε πλάζ, ας το πούμε, τροποποιείται. Και τροποποιείται κατά τέτοιο τρόπο, ώστε μετά από ένα ακραίο γεγονός, μια καταιγίδα, έχουμε μια υποχώρηση της θάλασσας, έχουμε μια υποχώρηση της ακτογραμμής, και όταν έρθει να ισορροπήσει το σύστημα για μετά την καταιγίδα, τότε σαρώνει ό,τι είχε γίνει βουναλάκι να φύγει από εκεί και να καταληφθεί από νερό. Το νερό δεν μπορεί να το σταματήσει κανείς, ιδιαίτερα το θερμότερο νερό. Να θυμίσω μια και είμαστε στο Σολομό, να το πω, μέρια σε βράχε να διαβώ. Αυτό είναι, αφορά στο να φάει η θάλασσα το βράχο. Βαλαωρί. Είπες ο Σολομός. Όχι, μια και είμαστε, λέω, στο Σολομό. Ο Σολομός, η ψυχή του θα χαίρεται, όπως και του Βαλαωρίτη, βέβαια. Λοιπόν, αλλά εδώ δεν είναι θέμα να φάει το βράχο όπως τον τρώει, και ο αέρας και ο άνεμος, αποσάρθρωση λέγεται. Εδώ είναι το θέμα να μετακινήσει άμμο, και αυτή η άμμος θαλάσσης που λέμε, που είναι ωραία στις παραλίες, και να αδειάσει. Τα πρώτα δείγματα τα έχουμε στο Waikiki Beach, στην Χαουάη, και στην Κρήτη το έχει βρει ο κύριος Συνολάκης. Αλλά υπάρχουν και αλλού. Υπάρχουν μνημεία που κινδυνεύουν, τα δουλεύουμε αυτά. Δυστυχώς οι Έλληνες δεν δουλεύουμε σε συνήχιση, είμαστε σε disaccord, σε ασυμφωνία. Και υπήρξε μια πρωτοβουλία την οποία την ξεκινήσαμε στην Ακαδημία Θηρών, το στείλαμε στο Κουτιέρες και το υιοθέτησε την πρωτοβουλία αυτή, να προστατευτούν τα μνημεία της πολιτιστικής κληρονομιάς και της φύσης από την κλιματική αλλαγή και τα ακραία φαινόμενα. Αυτό προχωράει ευτυχώς, αλλά προχωράει από Ιταλούς και ξένους. Ενώ εμείς είχαμε την πρωτοβουλία, εμάς άκουσε ο Κουτιέρες και το ενδιαφέρον. Ναι, και τη γνώση. Αλλά έγιναν όλοι ειδικοί. Σήμερα οι αστρονόμοι έχουν γίνει κλιματολόγοι. Οι γιατροί έχουν γίνει κλιματολόγοι. Οι φυσιοθεραπευτές έχουν γίνει κλιματολόγοι. Γιατί όταν αλλάζει ο καιρός γρήγορα και πρόκειται να βρέξει, πονάνε αυτοί που έχουμε χτυπήσει. Εγώ έχω χτυπήσει τα γόνατά μου και πονάω. Τι να κάνουμε, αυτή είναι η ζωή. Πάντως θα ήθελα να τελειώσω με μία εκτίμηση την οποία είχε κάνει και είχαμε συνεργαστεί τότε ο καθηγητής Μπρασέρ από το Max Planck Institute, ο οποίος έχει πολλές φορές έρθει και στην Ελλάδα και έχουμε συνεργαστεί 40 χρόνια μαζί. Εδώ είναι δύο προσομοιώσεις. Αριστερά είναι το Παρίσι. Δεξιά είναι οι αρνητές, δηλαδή δεν κάνουμε τίποτα. Κοιτάξτε ποια θα είναι η μορφή και τα έτη τρέχουν. Ποια θα είναι η μορφή του πλανήτη μας, ιδίως στην περιοχή της Ευρώπης, όταν θα φτάσουμε στο τέλος του αιώνα, θα δείτε πως έχουμε κάνει την Ευρώπη, κάποιος κακός θα έλεγε την κάναμε σαν τα μούτρα μας. Δεξιά, αν δεν κάνουμε τίποτα. Αριστερά είναι λίγο πιο ζεστά, αρκετά πιο ζεστά, αλλά μπορούμε να ζήσουμε και σε αυτό το περιβάλλον. Νομίζω, κύριε Πρόεδρε, ότι αυτό το, ας το πούμε, επιτρέψτε μου, εκλαϊκευμένη διάλεξη δεν θα επιτελέσει το σκοπό που θέλετε αν δεν υπάρξει αλληλεπίδραση με το ακροατήριο.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κάνατε τον κόσμο να έρθει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική ομιλία. Ερωτήσεις?